Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά, χρόνια ευλογημένα και με το καλό να ορίσει ο καινούριος χρόνος. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα να έχουμε. Μετράμε μέρες, έτσι, 2 μερούλες μείνανε και πάμε προς ολοταχώς για την καινούρια χρονιά, το 2025. Το χτεσινό άνοιγμα, το οποίο ήταν για το 2025, πραγματικά ήταν ένα συγκλονιστικό άνοιγμα για μένα. Δεν το έγραψα απλά στον τίτλο για να εντυπωσιάσω. Αξίζει, όσοι δεν το έχετε δει, αξίζει πραγματικά τον κόπο να το δείτε και να συντονιστείτε με αυτές τις υπέροχες ενέργειες. Αν δηλαδή έχουμε μία τέτοια χρονιά, δεν μας πιάνει κανένας. Και το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου για όλους μας και για όλο τον κόσμο. Να σας υπενθυμίσω να πατάτε like. Αν σας αρέσει το βίντεο βέβαια, όχι με το ζόρι ποτέ. Και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Θέλω να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και από την Αυστραλία μέχρι τον Καναδά και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Επίσης να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν απόλυτα πάνω στη δική σας προσωπική ιστορία. Και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας το τίτλο του βίντεο και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Οπότε, πάμε να περάσουμε στο θέμα μας. Βέβαια, οι ερωτικές εκπλήξεις του 25. Τι έρχεται παιδιά, τι έρχεται. Για πάμε να ξεκλειδώσουμε. Δεν έχω βάλει τυχαία τα κλειδάκια εδώ σήμερα. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε χρυσό κλειδάκι, λευκό κλειδάκι και μαύρο κλειδάκι. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε αυτό το υπέροχο χρυσό κλειδί, για να ξεκλειδώσουμε εδώ παρεούλα τις ερωτικές εκπλήξεις του 25, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα δούμε. Τέσσερα μπαστούνι. Καταρχάς να σας πω ότι ξεκινάμε με μια εξαιρετική κάρτα βάσης που είναι δική σας κάρτα. Και αυτό βέβαια είναι πραγματικά πολύ σημαντικό γιατί πολλές φορές οι κάρτες θέλουν να μας στείλουν μηνύματα, να σας στείλουν μηνύματα και μπορεί να μην απαντούν ακριβώς σε αυτό που έχουμε εμείς θέσει ως ερώτημα. Αλλά μπορεί να μας δίνουν μια πάρα πολύ σημαντική πληροφορία. Το 4 μπαστούνι λοιπόν, που θεωρείται μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, είναι μια κάρτα θεμελίωσης. Μπορεί βέβαια κάποιοι να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε το 25 παραδείγματος χάρη να παντρευτείτε, γιατί είναι μια κάρτα η οποία
αναφέρεται και στο γάμο. Όχι βέβαια πάντα, αλλά αναφέρεται και στο γάμο. Και επειδή, όπως σας είπα, είναι μια κάρτα θεμελίωσης, δείχνει ότι ένα πρώτο στάδιο σε ό,τι και αναφορά, σε επαγγελματικά, σε προσωπικά, σε, ξέρω εγώ, καριέρα, οτιδήποτε, τα πάντα όλα συμπεριλαμβάνει. Έχει ολοκληρωθεί θετικά, το τονίζω θετικά, και ετοιμάζεστε να περάσετε σε έναν επόμενο κύκλο ζωής. Και γι' αυτό το λόγο ακριβώς έχει συνδεθεί και με το γάμο, γιατί ο γάμος τι είναι? Κλείνει ένα πρώτο κεφάλαιο ζωής του ζευγαριού και ανοίγει το επόμενο και το πιο δύσκολο. Αυτό πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Λοιπόν, γιατί θέλει δουλειά και θέλει προσπάθεια και θέλει πολύ αγάπη προκειμένου να στεριώσει ένας γάμος, ιδιαιτέρως στις μέρες μας που έχουν αλλάξει κάποια πράγματα και που έπρεπε να αλλάξουν φυσικά. Και οι ισορροπίες λίγο ίσως έχουν χαθεί, αλλά όπου υπάρχει πραγματική αγάπη, θεωρώ έτσι και πρόθεση, θετική πρόθεση, πιστεύω ότι όλα μπορούν να εξελιχθούν τέλεια. Εδώ λοιπόν, πέρα από αυτό που σας είπα, ότι μπορεί κάποιοι από εσάς να θέλετε είτε ακόμα και να θεμελιωθεί η σχέση σας, δεν σημαίνει πάντοτε το γάμο, έτσι, γιατί δεν θέλουν και όλοι οι άνθρωποι να παντρεύονται και καλά το κάνουν. Λοιπόν, τώρα, μπορεί όμως η κάρτα να φέρει και αλλαγή σπιτιού, μετακόμιση, αγορά σπιτιού, να φέρει καινούρια δουλειά, αλλαγή δουλειάς δηλαδή, αλλαγή εργασίας. Μπορεί να φέρει αλλαγή καριέρας. Και όλα αυτά δεν θα έρθουν από τον ουρανό μπουπ και θα σας πέσουν στο κεφάλι, αλλά είναι αποτέλεσμα της δικής σας σκληρής δουλειάς. Έχετε λοιπόν, πέρα από το άνοιγμα, κάτι πάρα πολύ σημαντικό πετύχει στη ζωή σας ή έρχεται αυτή η επιτυχία πολύ σύντομα και θα πρέπει να το γιορτάσετε. Να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας και βεβαίως η σκληρή δουλειά δεν έχει τελειώσει, συνεχίζεται πάντα, αλλά από εκεί και πέρα χαιρόμαστε την επιτυχία μας, νιώθουμε υπερήφανοι για τον εαυτό μας. Πάμε να δούμε παρακάτω. 2 μπαστούνι. Υπάρχει ένας μικρός προβληματισμός, βλέπω εδώ. Οκ, κατανοητό. Οι προβληματισμοί είναι ένα κομμάτι της ζωής μας. Να μην κρυβόμαστε. Και εδώ έχουμε μια σελήνη, παιδιά. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Εδώ θέλει προσοχή η κάρτα αυτή. Γιατί η σελήνη μπορεί να είναι και κυρίως είναι μια προειδοποιητική κάρτα. Και σας λέει ότι προσέχετε ποιον πιστεύετε, ποιον εμπιστεύεστε, γιατί η εξαπάτηση είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται η σελήνη. Ακόμη σας συμβουλεύει να ακούτε το ένστικτό σας στο 100% και γενικά όλα σας τα ψυχικά χαρίσματα. Αυτό είναι έτσι θεμελιώδης να το κάνετε, επιβάλλετε να το κάνετε, γιατί θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Θα σας γλιτώσει από πάρα πολλές κακοτοπιές. Και από την άλλη, αν έχετε κάποιους φόβους, καλό θα είναι να βρείτε τον τρόπο είτε να τους αντιμετωπίσετε, είτε να τους πάρετε αγκαλιά και να προχωρήσετε παρακάτω. Πάμε τώρα να περάσουμε στις ερωτικές εκπλήξεις. Εδώ ήταν ένα δικό σας, έτσι, δικές σας πρώτες πληροφορίες. Να την η έκπληξη, παιδιά, δεν το πιστεύω. Τι τέλειο και καταπληκτικό. Χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, είτε είστε σε σχέση και αυτή η σχέση θα εξελιχθεί πολύ πολύ θετικά,
γιατί εδώ έχουμε την κορυφαία κάρτα. Το 2 κούπα είναι η κορυφαία κάρτα που θέλουμε, ή μάλλον μία από τις κορυφαίες κάρτες που θέλουμε να βλέπουμε όταν κάνουμε αισθηματικά ανοίγματα. Σας περιμένει λοιπόν το 2025 μία πολύ όμορφη έκπληξη στα αισθηματικά σας, στα ερωτικά σας. Τώρα, βεβαίως, μπορεί αυτό να ισχύει και στις 3 περιπτώσεις. Ποιες είναι αυτές? Μία καινούρια γνωριμία. Μία γνωριμία ήδη, μία σχέση υπάρχουσα, η οποία θα γίνει πιο βαθιά, πιο αληθινή, πιο αγαπησιάρικη, πιο όλα. Και βεβαίως έχει εξαιρετικές προοπτικές και για το μέλλον. Και η τρίτη λοιπόν περίπτωση είναι ακόμα και η επιστροφή κάποιου ανθρώπου στη ζωή σας. Αυτό εσείς θα το κρίνετε, αν και κατά πόσον το επιθυμείτε ή όχι. Πάντως, οι εκπλήξεις στα ερωτικά σας δεν θα λείψουν το 25, δεν θα βαρεθείτε καθόλου. Πάμε να δούμε 4 πεντάκτηνα. Να προσέχετε, αυτό δεν είναι έκπληξη, να προσέχετε τις σκηνές ζηλοτυπίας, είτε είναι από τη δική σας πλευρά είτε είναι από την άλλη πλευρά. Θέλει προσοχή, γιατί αυτό, η ζήλια, μπορεί πραγματικά να χαλάσει μία σχέση, έτσι, μία ωραία σχέση, μπορεί να τη χαλάσει η ζήλια. Αν λοιπόν έχετε εσείς τέτοιο θέμα ή ο σύντροφος ή η σύντροφός σας, δείτε το λίγο, συζητήστε το ανοιχτά. Εγώ έχω αυτό και δεν νιώθω καλά με αυτό. Τι μπορούμε να κάνουμε για να το λύσουμε? Για να δούμε. 2 σπαθί. Γι' αυτό σας λέω ότι υπάρχει περίπτωση και επανασύνδεσης, παιδιά. Γιατί το 2 σπαθί είναι μία κάρτα που έχει λίγο περίεργες ενέργειες, αλλά έχει και την ενέργεια του ειρηνοποιού και θέλει να φέρνει ισορροπίες, ανακοχή, η οποία είναι ανακουφιστική. Αυτό. Δεν είναι και λίγο. Ο κρεμασμένος, τι έγινε ρε παιδιά? Ανοίξαμε μία υπέροχη κάρτα πρώτη και μετά έρχεται μία έτσι φθήνουσα πορεία. Ο κρεμασμένος δείχνει ότι μπορεί να υπάρξει μία περίοδος προβληματισμού και ζυγίσματος επίσης, έτσι, το να ζυγίζετε τις καταστάσεις, να δείτε τι θα γίνει, πώς θα γίνει, αν είναι σωστό να προχωρήσετε ή όχι. Γιατί τόσος προβληματισμός άραγε? Ορίστε, όλα θα πάνε τέλεια. 10 πεντάκτηνο, εξαιρετική κάρτα και νομίζω εδώ μπορεί να είναι και μία έκπληξη πάρα πολύ ωραία. Γιατί είναι η κάρτα η οποία συνδέεται με την παραδοσιακή οικογένεια. Μπορεί λοιπόν, ιδιαιτέρως αν είναι μία καινούρια γνωριμία, φυσικά χρειάζεται το χρόνο της, έτσι, να γνωρίσει τον ένας τον άλλο, να δείτε, θέλει επεξεργασία. Αλλά αφού έχουμε αυτό το υπέροχο 10 πεντάκτηνο ως καταληκτική κάρτα, εντάξει, θεωρώ ότι πραγματικά οι εξελίξεις θα είναι υπέροχες. Είναι μια κάρτα φυσικά που αναφέρεται στο γάμο. Δεύτερη φορά, ξεκινήσαμε το άνοιγμά μας με την πρώτη κάρτα, τη δική σας κάρτα βάσης που επίσης αναφέρεται σε γάμο, σε μία από τις ερμηνείες, αλλά και εδώ λοιπόν έχουμε επίσης μία κάρτα που συνδέεται με το γάμο. Ή εναλλακτικά ότι η σχέση σας θα περάσει σε ένα επόμενο εξελικτικό στάδιο, θετικά πάντα, θετικότατα. Γιατί εδώ ανοίγουμε και κλείνουμε με 2 πάρα πολύ θετικές κάρτες, άρα οποιοδήποτε σκαμπανέβασμα και αν υπάρξει κατά τη διάρκεια της χρονιάς, το αποτέλεσμα, η τελική έκβαση θα είναι όχι θετική απλά, θα είναι υπέροχη και εξαιρετική. Και φυσικά εννοείται, σας το εύχομαι ολόψυχα,
σε όλους και σε όλες όσοι το επιθυμείτε. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, μα πάρα πολύ ωραίες εκπλήξεις έχετε να περιμένετε στα ερωτικά σας το 2025. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Εδώ πάμε να ξεκλειδώσουμε με το λευκό μας κλειδάκι και εύχομαι το 2025 να σας φέρει όλα όσα σας στέρισαν τα προηγούμενα χρόνια σε κάθε επίπεδο, αλλά τώρα κάνουμε ένα ερωτικό άνοιγμα. Για να δούμε. Εφτά πεντάκτηνο, δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης, που δείχνει αφενός ότι μπορεί να περιμένετε κάτι, κάποιον άνθρωπο να περιμένετε, να κάνετε πολύ υπομονή και να περιμένετε. Αυτό είναι το ένα κομμάτι της ερμηνείας και το άλλο αναφέρεται σε προβληματισμούς. Αν δηλαδή το timing που συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο είναι σωστό ή έχετε ήδη μία πορεία ζωής πίσω σας που βάζει εμπόδια, πολύ σοβαρά εμπόδια στην εξέλιξη αυτής της σχέσης. Είστε συντονισμένοι στις ίδιες ενέργειες, έχετε τα ίδια θέλω ή υπάρχουν διαφορές, σημαντικές διαφορές, έτσι δεν μιλάμε για μικροδιαφορές, αλλήμωνο δύο όμοιοι άνθρωποι δεν υπάρχουν στον κόσμο, το θέμα είναι να είναι συμβατοί μεταξύ τους όμως. Άρα προβληματισμένους σας βλέπω. Κόσμος, εξαιρετική υπέροχη κάρτα είναι ο κόσμος, φέρνει την ολοκλήρωση, φέρνει τη χαρά, την ικανοποίηση που λαμβάνουμε όταν έχουμε κάνει μια μεγάλη προσπάθεια και κάτι ολοκληρώνεται με όμορφο, με θετικό τρόπο. Βεβαίως μπορεί να αναφέρεται και στο κλείσιμο ενός κύκλου ζωής, γιατί αναφέρεται έτσι κι αλλιώς στους κύκλους ζωής που κάνουμε, που ανοίγουν και κλείνουν διαρκώς. 4 κούπα. Το 4 κούπα είναι μία κάρτα που λέει τα εξής. Καταρχάς αναφέρεται σε σχέσεις οι οποίες είναι συμβατικές, παιδιά. Σε σχέσεις οι οποίες δεν προσφέρουν αρκετή ο ένας τον άλλον, έτσι, ή ο ένας από τους δύο, εν πάση περιπτώσει, αρκετή συναισθηματική κάλυψη, συναισθηματική σταθερότητα, και αυτό σίγουρα είναι ένα πολύ μεγάλο και σοβαρό πρόβλημα σε μία σχέση. Μπορεί επίσης να δηλώνει ότι ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που αδιαφορεί προς το συναίσθημά σας. Ή ακόμη ότι είστε σε μία φάση που το μυαλό σας, η καρδιά σας είναι σε ένα πράγμα εδώ περιμένετε, εκεί που περιμένετε, και μπορεί πραγματικά να χάσετε κάποιες σημαντικές ευκαιρίες στη ζωή σας. Για πάμε να δούμε τις εκπλήξεις σας. Το άρμα. Το άρμα, εντάξει, δεν είναι και από τις αγαπημένες μου κάρτες όταν τις ανοίγω στα ερωτικά, γιατί δείχνει καταστάσεις οι οποίες, καταστάσεις ή ανθρώπους που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Άρα εδώ βλέπω προβλήματα ότι υπάρχουν. Απόσταση μπορεί να είναι, γάμος μπορεί να υπάρχει σε έναν από τους δυο σας, 8 σπαθιά, εγκλωβισμός, δύσκολα παιδιά τα πράγματα είναι για σας και πραγματικά λυπάμαι και εύχομαι να ανοίξει λίγο παρακάτω. 3 μπαστούνι, οκ, μάλλον προσωπικό κάνω για κάποιον ή για κάποιαν από εσάς. Πολύ έντονο παιδιά αυτές οι απαγορεύσεις και το τρίτο πρόσωπο
παράλληλες σχέσεις κλπ. 8 πεντάκτηνα. 8 μπαστούνι, άντε να αλλάξει λίγο. Και οι εραστές. Λοιπόν, όπως σας είπα, είναι πραγματικά πάρα πολύ έντονο το στοιχείο των αντιθέσεων. Αυτό είναι που κυριαρχεί, μαζί με την υπομονή και τον εγκλωβισμό, παιδιά. Παρόλα αυτά, φαίνεται ότι τουλάχιστον μία εκπληξούλα θα την έχετε. Και έστω και αυτό είναι σημαντικό. Ο εγκλωβισμός εδώ μπορεί να αφορά και τους δυο σας. Δηλαδή, ότι η άλλη πλευρά είναι εγκλωβισμένη σε μία κατάσταση από την οποία δεν μπορεί να ξεφύγει, ή τουλάχιστον αυτό πιστεύει, και ότι υπάρχει αυτή η θέληση ούτως ώστε να αλλάξουν τα πράγματα μεταξύ σας, αλλά αυτό θέλει απέραντη υπομονή. Δεύτερη φορά που συναντάμε κάτι αντίστοιχο. Θέλει απέραντη υπομονή, θέλει δέσμευση ότι και οι δύο πραγματικά θα είστε συντονισμένοι και ταγμένοι σε αυτόν τον σκοπό του να καταφέρετε να είστε μαζί. Μπορεί ακόμα έτσι, δεν θυμάμαι αν το είπα, να έχει να κάνει και με πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση μεταξύ σας. Λοιπόν, έχουμε να πω και τα ζώδια. Το ζώδιο του Καρκίνου και το ζώδιο των Διδύμων. Απλή αναφορά κάνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τις εκπλήξεις όμως. Το 8 μπαστούνι, εδώ που ανοίξαμε, μαζί με τους εραστές δίπλα, είναι εδώ το 8 μπαστούνι, είναι μία κάρτα η οποία έχει πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της έκπληξης, του απρόσμενου, και στην πλειοψηφία βέβαια και γενικά δεν έχουμε και τόσο αρνητικές κάρτες, οπότε να περάσω σε αρνητικές ερμηνείες σε καμία περίπτωση. Εντάξει, έχουμε προβλήματα μεν, έχουμε εμπόδια, αλλά δεν έχουμε και καμιά τραγωδία. Οπότε μένουμε στις θετικές ερμηνείες της κάρτας, η οποία θέλει να κινούνται όλα πάρα πολύ γρήγορα, να φέρνει εκπλήξεις, αναπάντεχες εξελίξεις, έχει συγκεκριμένο στόχο και γι' αυτό ακριβώς το λόγο και τον πετυχαίνει το στόχο που έχει, και επίσης λόγω εξαιτίας της ταχύτητας έχει συνδεθεί με τα μηνύματα, με τις σύγχρονες επικοινωνίες, άρα γι' αυτό σας λέω, αυτό θα είναι έκπληξη, δεν το περιμένετε με τίποτα, γιατί έτσι κι αλλιώς έχει προηγηθεί και ένα 8 πεντάκτηνο. Το οποίο πολλές φορές, επειδή είναι πάρα πολύ αργών εξελίξεων κάρτα, μπορεί να φέρει την επιτυχία, αλλά δοκιμάζει την υπομονή σε ακραίο σημείο. Λοιπόν, οπότε και πολλές φορές επίσης απλά δείχνει τη ρουτίνα, ότι δεν αλλάζει τίποτα, ό,τι ισχύει αυτό θα συνεχίσει να ισχύει. Γι' αυτό ξαφνικά εδώ πετιέται αυτό το 8 μπαστούνι και με έναν τρόπο φέρνει τα πάνω κάτω, και θεωρώ ότι θα βρεθείτε με τον άνθρωπο αυτόν, γιατί εδώ στο δικό σας άνοιγμα δεν έχω ενδείξεις για κάτι καινούριο. Αν επιθυμείτε κάτι καινούριο μπορείτε να δείτε το πρώτο άνοιγμα. Το τρίτο δεν το έχω κάνει ακόμα, οπότε δεν ξέρω να σας πω. Λοιπόν, και πιστεύω ότι ναι, θα σας στείλει μήνυμα, θα σας πάρει τηλέφωνο, κάτι θα γίνει και θα βρεθείτε. Όμως δεν θα αλλάξει κάτι. Δηλαδή, αν αυτός ο άνθρωπος είτε είναι μακριά, είτε είναι σε γάμο, αυτό δεν θα αλλάξει, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αυτό θα μείνει ως έχει.
για τους όποιους λόγους. Φαντάζομαι ότι εσείς γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τι γίνεται, πώς γίνεται και γιατί γίνεται. Είναι τόσο μεγάλα τα εμπόδια που δεν θα ξεπεραστούν. Τουλάχιστον σε αυτή τη χρονιά. Παρακάτω βλέπουμε ή, εν πάση περιπτώσει, όλα αυτά ισχύουν με την κατάσταση ως έχει αυτή τη στιγμή. Εάν γίνει μια μεγάλη αλλαγή, εννοείται ότι αλλάζουν όλα αυτά, έτσι. Νομίζω ότι αυτό είναι κατανοητό. Οπότε, εντάξει, θα έχετε μια μικρή εκπληξούλα και από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα γίνει. Γιατί η ζωή έχει ανατροπές πάρα πολλές. Νομίζω όλες και όλοι το γνωρίζουμε αυτό πάρα πολύ καλά. Και πολλές φορές ευτυχώς έχει και κάτι υπέροχες ανατροπές. Και σας τις εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ αυτό το μαύρο κλειδάκι. Για να δούμε, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και με το καλό να υποδεχτείτε την καινούρια χρονιά. Πάμε να δούμε τις ερωτικές εκπλήξεις τις δικές σας για το 25. Wow! Εντάξει ρε παιδιά, πιο δυναμικά δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε. Αλήθεια όμως. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα, άσος μπαστούνι. Και εδώ δείχνει ότι κάποιοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί πραγματικά τα ερωτικά σας έχουν χτυπήσει κόκκινο, κατά κόκκινο, φωτιά πήραμε, φλόγες εδώ, χαμός γίνεται. Λοιπόν, για να δούμε. Μάλιστα, 5 κούπα, σας λείπει πάρα πολύ κάποιος άνθρωπος με τον οποίο προφανώς δεν είστε μαζί και σας λείπει, απεριόριστα σας λείπει. 5 μπαστούνια. Νιώθετε ότι ότι ανταγωνίζεστε με κάποιον άλλον ή με κάποιαν άλλη για αυτόν τον άνθρωπο ή βεβαίως μπορεί απλά να σας δημιουργεί αυτός ο άνθρωπος έναν τέτοιο ανταγωνισμό, έτσι, γιατί πολλές φορές από χαρακτήρα κάποιοι άνθρωποι μας δημιουργούν αυτήν την ανάγκη του να ξεχωρίσουμε, να έχουμε την πρώτη θέση στην καρδιά τους κλπ. Να ξέρετε εδώ είναι παγίδα πάντως. Είναι παγίδα. Δηλαδή θα πρέπει κάποια στιγμή να κάνετε ένα βήμα πίσω, να δείτε την κατάσταση λίγο πιο αντικειμενικά, όσο πιο αντικειμενικά μπορείτε, γιατί αυτό είναι που θα σας βοηθήσει να φύγετε από αυτή τη φάση. Δεν είναι ο ανταγωνισμός, δεν είναι ό,τι καλύτερο για μία σωστή ερωτική σχέση. Για πάμε να περάσουμε να δούμε τις εκπλήξεις σας. Θα εκπληρωθεί αυτό το τεράστιο πάθος που είδαμε. Πω παιδιά, τι γίνεται εδώ, με στεναχωρείτε σήμερα. 10 σπαθί. Πολύ μεγάλος πόνος. Πόνος, προδοσία, απογοήτευση. Πολύ, όλα ρε παιδιά στο πολύ. Για να ανοίξουμε και τις άλλες κάρτες και βλέπουμε. Λοιπόν, κρεμασμένος. Καμία επικοινωνία και καμία επαφή δεν έχετε με αυτόν τον άνθρωπο. Αυτή είναι έκπληξη παιδιά. Αυτή είναι έκπληξη 100%. Λοιπόν, 2 κούπα. 2 κούπα. Για να δούμε και τις υπόλοιπες, για να σας τα πω συνολικά. 6 μπαστούνι, πω, τι ωραία που αλλάξαν οι ενέργειες ρε παιδιά. Μπράβο σας, κόσμος. Ωραία. Όχι τίποτα άλλο, τέτοιες μέρες θέλω να κάνω πολύ ωραία ανοίγματα ρε παιδιά. Πώς θα γίνει τώρα. Φροντίστε να γίνει, εδώ εντάξει μας τη χάλεσε λίγο η τελευταία καρτούλα, αλλά ωραία, θα τα δούμε. Λοιπόν,
Πάντως την έκπληξη θα την έχετε, είναι το μόνο σίγουρο. Και θα είναι και πάρα πολύ ευχάριστη. Απλώς πρέπει να τακτοποιηθούν κάποια πράγματα. Είναι πολύ πιθανό να το ξέρετε αυτό εσείς. Λοιπόν, πάμε. 10 σπαθιά, λοιπόν, είπαμε είναι μια πολύ δύσκολη κάρτα, η οποία έχει πόνο, προδοσία, εγκατάλειψη, όλα τα αρνητικά συναισθήματα μετά από έναν χωρισμό. Και όπου φαίνεται ότι δεν υπάρχει καμία επικοινωνία και καμία επαφή με την άλλη πλευρά. Ο άνθρωπος αυτός είναι σε έναν βαθύ προβληματισμό. Θέλει, το μόνο σίγουρο, το απέδειξαν οι υπόλοιπες κάρτες, θέλει πάρα πολύ να είστε μαζί. Αλλά υπάρχουν καταστάσεις που τον ή την κρατούν πίσω και μας εμφανίστηκαν εδώ με το 10 μπαστούνι, που σημαίνει είτε έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις, οποιοδήποτε είδους. Μπορεί να έχει οικογένεια, μπορεί να είναι προς την πατρική οικογένεια, μπορεί επαγγελματικά ή οτιδήποτε άλλο, παιδιά, έτσι. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που εργάζεται, που κάνει μεταπτυχιακό, που κάνει εκείνο, που κάνει το άλλο. Είμαστε στην εποχή της απόλυτης τρέλας. Τελειώνει ένα παιδί το πανεπιστήμιο και θεωρείται σαν να έχει τελειώσει το δημοτικό. Ζούμε την απόλυτη παράνοια. Μπορεί λοιπόν, έτσι, για οποιονδήποτε λόγο, ο άνθρωπος αυτός έχει πολύ βαρύ φορτίο στην πλάτη του ή στην πλάτη της. Όμως, παρόλα αυτά, η αγάπη και το πάθος υπερισχύουν. Και μετά από έναν πολύ πολύ βαθύ προβληματισμό και ίσως και ένα διάστημα το οποίο έτσι θα χρειάζεται, γιατί όταν εμφανίζεται ο κρεμασμένος χρειάζεται το χρόνο του, δεν γίνεται, οι εξελίξεις δεν είναι άμεσες. Όμως η μήνυμα θα σας στείλει ένα μήνυμα πολύ αγαπησιάρικο, παιδιά. Πολύ αγαπησιάρικο όμως. Μήνυμα θα σας στείλει, θα σας καλέσει να βγείτε έξω, θα περάσετε πάρα πολύ όμορφα και καθόλου δεν αποκλείω και την ερωτική συνέβρεση με αυτόν τον άνθρωπο. Θα νιώσετε πραγματικά την απόλυτη ευτυχία, την ολοκλήρωση, ότι σαν ένα όνειρο ζωής σας να πραγματοποιήθηκε. Όμως πρέπει αυτός ο άνθρωπος να κλείσει κάποιους κύκλους ζωής οι οποίοι είναι σημαντικό, δεν γίνεται διαφορετικά. Πρέπει να κλείσουν, γιατί αυτό είναι το εμπόδιο που δεν σας αφήνει να είστε μαζί, να μπορείτε να είστε καλά, να είστε ευτυχισμένοι, να προχωρήσει η ζωή σας. Δεν είναι τίποτε το τραγικό, δηλαδή θέλω να πω έτσι κι αλλιώς είναι μία κάρτα μικρή αρκάνα, η οποία ναι, αν το επιθυμεί η άλλη πλευρά μπορεί να τακτοποιήσει αυτές τις υποχρεώσεις. Εκτός, εντάξει, δεν μπορώ να ξέρω και την κάθε περίπτωση, έτσι, μπορεί να υπάρχουν περιπτώσεις που δεν τακτοποιούνται. Παρόλο που έχουμε ένα δεκάρι εκεί και το δεκάρι είναι και το κλείσιμο ενός κύκλου. Αλλά σίγουρα θα πρέπει να το συνειδητοποιήσει πρώτα ότι όντως κάτι δεν πάει καλά, ότι όντως έχει πάρα πολλά βάρη στην πλάτη του ή στην πλάτη της και ότι θα πρέπει να σηκώνει μόνο το δικό του ή το δικό της σταυρό. Γιατί το αποτέλεσμα του να σηκώνουμε τα βάρη όλα, να προσπαθούμε να πάρουμε και τους σταυρούς των άλλων, το μόνο αποτέλεσμα που έχει αυτό είναι να εξαντλούμαστε ψυχικά και σωματικά, να μην είναι κανένας ευχαριστημένος, δεδομένο, γιατί και γίνεται και μεγάλη ζημιά, δηλαδή όταν αναλαμβάνουμε εμείς όλα τα βάρη και τις ευθύνες ενός ανθρώπου ή μιας κατάστασης ή δεν ξέρω τι, εκεί τι κάνουμε, παιδιά? Του δίνουμε πατερίτσες. Και με τις πατερίτσες δεν μπορεί κανείς να περπατήσει καλά, ούτε να τρέξει, ούτε να πιάσει τη ζωή από τα μαλλιά.
Άρα λοιπόν, λυπάμαι βέβαια που δεν έχουμε μαζί μας αυτόν τον άνθρωπο, για να του πούμε τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσει, αν και πιστεύω τα ξέρει μέσα του ή μέσα της. Και εγώ, να σας πω την αλήθεια, έχω θετικό προαίσθημα για την έκβαση αυτής της ιστορίας. Έχω πολύ θετικό προαίσθημα. Πιστεύω ότι θα ξεπεραστούν τα εμπόδια και ότι θα τα καταφέρετε να είστε μαζί. Υπάρχει αγάπη, υπάρχει πάθος, υπάρχει φλόγα. Εκτός από το πάθος αυτό καθεαυτό, το ερωτικό πάθος, υπάρχει μία φλόγα. Και μία, εδώ είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή, έτσι. Υπάρχει και αυτό λοιπόν, του αγωνιστή, του δεν εγκαταλείπω. Τώρα, να πω, μια και εδώ είμαστε στο τρίτο και τελευταίο άνοιγμά μας, ότι αν θέλετε για κάτι καινούριο στη ζωή σας, μπορείτε να παρακολουθήσετε το πρώτο άνοιγμα, παιδιά, γιατί σε εκείνο έχουμε και αυτή την εκδοχή. Γιατί μπορεί να μου πείτε ότι εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτή η περίπτωση. Ναι, υπήρχε, αλλά δεν με ενδιαφέρει, δεν θέλω να συνεχιστεί. Άρα λοιπόν, αν θέλετε για κάτι καινούριο, παρακολουθείτε το πρώτο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.